Για τα σημεία δεν ξέρω απολύτως τίποτα. Πιστεύω ότι οι μοναχοί εκεί έχουν βρει την ηρεμία τους και περισσότερο αυτό επιλέγουν και τη ζωή κοντά στο Θεό. Και επίσης ότι πάντα υπάρχουν δύο άκρα, δηλαδή πάντα υπάρχουν καλοί και κακοί. Αλλά το θέμα είναι τι επιλέγουμε εμείς να δούμε. Η Εσφιγμένου δεν γνωρίζω ακριβώς τις λεπτομέρειες. Νομίζω ότι είναι, στο μυαλό μου έχει κάτι πάρα πολύ συντηρητικό και πολύ κλειστό, αναχρονιστικό και μάλιστα με μια ισοστρέφεια επιθετική θα έλεγα, δηλαδή έναν μοναχισμό που δεν ξέρω ποιον αφορά σήμερα. Είναι αυτό που θα λέγαμε ο ακραίος θρησκευτικός φουνταμενταλισμός, ο ορθόδοξος φουνταμενταλισμός. Σε κάθε κοινωνία υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι, υπάρχουν τέτοιες απόψεις και είναι φυσικό και στη θρησκεία μας να υπάρχουν αντίστοιχες. Αυτοί οι τύποι είναι θαυμάσιοι από τη μια μεριά, είναι ωραίοι, αλλά ταυτόχρονα είναι ακραίοι, είναι έξω από την εποχή μας και υπενθυμίζουν στους Έλληνες και στους Ορθοδόξους ότι και αυτή η ακραία έκφραση υπάρχει και πρέπει να την προσέχουμε. Εγώ το Όρος το βλέπω σαν ένα ναό όλων των μοναχών και με προβληματίζει πάρα πολύ το γεγονός ότι αυτοί οι μοναχοί δεν προσεύχονται κάτω από την ίδια στέγη. Βέβαια καλό είναι να υπάρχουν καμιά φορά αντιρρησίες, αλλά εδώ υπάρχει ένας μεγάλος προβληματισμός και καλό θα ήταν κάποια στιγμή όλη αυτή η ιστορία η οποία έχει δημιουργηθεί κάποια στιγμή να λυθεί. Στο περιβόλι της Παναγιάς, στο Άγιον Όρος, εκεί που ο άνθρωπος βρίσκει το Θεό του και η αγάπη βρίσκει τον άνθρωπο και το Θεό της, είναι κρίμα να συμβαίνουν πράγματα τέτοια που συμβαίνουν. Είμαι σίγουρος ότι στο πέρασμα του χρόνου τα πράγματα και θα οριμάσουν και θα βρουν τον δρόμο τους. Αρκεί οι καλοί να σκέφτονται και οι χειρότεροι να σκέφτονται περισσότερο. Δεν είμαι καθόλου κατά της γενίκευσης, γιατί η εκκλησία αυτή πολύ έχει βληθεί τώρα το τελευταίο διάστημα. Δεν είναι όλοι οι μοναχοί ούτε το ίδιο πνεύμα ούτε τη ίδια λογική. Εγώ γνωρίζω ανθρώπους που λένε ότι έχουν μοναχούς εκεί που είναι οι πατέρες τους, είναι οι πνευματικοί τους πατέρες, ότι τους βοηθάνε, ότι παίζουν ένα ρόλο ψυχιάτρου και το θεωρώ πολύ σημαντικό αν κάποιος παίρνει βοήθεια. Για τη Μονή Εσφιγμένου δεν ξέρω αν έχω κάποια στοιχεία. Τις διαφορές της Εκκλησίας δεν τις θεωρώ τόσο σημαντικές. Θεωρώ ότι σε ένα χώρο που βρίσκονται όλοι ίσως θα έπρεπε να βρουν ένα κοινό σημείο συνάντησης. Υπάρχουν πολύ άσχημες και οξύες αντιθέσεις μεταξύ διαφόρων βαθμίδων του κλήρου, μεταξύ λαϊκών, επισκόπων ή επισκόπων και επισκόπων. Αυτά έχουν γίνει πολλές φορές. Εμένα δεν με εντυπωσιάζει ή δεν με σκανδαλίζει το γεγονός ότι δεν μνημονεύουν τον Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Με σκανδαλίζει αν μου πείτε ότι πράγματι προχωρούν σε νέα βάπτιση. Ουσιαστικά το λέει και η λέξη, είναι ένας Άγιος τόπος με διάφορες κοινότητες μαζί λογικά. Δεν ξέρω πάρα πολλά πράγματα, αλλά θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ, βέβαια δεν γίνεται. Τέλος πάντων, επειδή το έχω δει από τριγύρω, πολύ μικρή βέβαια, και από τότε είχα λαχτάρα να μάθω περισσότερα πράγματα. Θα ήθελα πάρα πολύ να το επισκεφτώ, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Οπότε μπορώ να βασιστώ σε βιβλία και σε ό,τι ακούω. Δεν ξέρω πολλά πράγματα. Θα ήθελα όμως να γνωρίσω αυτόν τον τόπο. Το Άγιον Όρος είναι το μεγαλύτερο μοναστικό κέντρο στον κόσμο, το μακροβιότερο. Αν αναλογιστεί κανείς ότι τα μεγάλα μοναστικά κέντρα της Θηβαΐδος και της Ανατολής και ανά τον κόσμο δεν είχαν ζωή πάνω από 200-300 χρόνια, ένα κέντρο όπως είναι το Άγιον Όρος να μπορεί να ξεπεράσει τα 1000 χρόνια,
πρέπει να μας απασχολήσει ποια ήταν αυτά τα εφόδια που έδωσαν οι χτίτορες, και κυρίως ο Άγιος Αθανάσιος, ο διοργανωτής, ιδρυτής του αγιορητικού μοναχισμού, που μπόρεσε με αυτά τα εφόδια του Άγιον Όρος να διανύσει αυτή τη χιλιετηρίδα, και όχι μόνο απλώς να τη διανύσει, αλλά να ακμάσει και να παρουσιάσει αυτό τον πολιτισμό και όλο αυτό το μεγαλείο και το θησαυρό που έχει κληροδοτήσει σε όλους τους Ορθοδόξους, στο γένος και στην ανθρωπότητα, θα έλεγε κανείς. Μοναστήρια ίδρυσαν πολλοί, αλλά Άγιον Όρος είναι ένα. Το να μιλήσει κανείς για το Άγιον Όρος είναι σαν ένα εγχείρημα, σαν ένας αγώνας που μπορεί να κάνει κανείς, γιατί το Άγιον Όρος δεν είναι ένας περιορισμένος χώρος, αλλά είναι μια χιλιόχρονη ιστορία και εμπειρία. Και γι' αυτό είναι σαν, θα λέγαμε, σαν να εξετάζεις τον εγκέφαλο που δεν τελειώνει ποτέ η γνώση του. Το προσεγγίζουμε, όπως λέει η Γραφή, ενεσόπτρο, δηλαδή μέσα από κάποιους καθρέφτες, και όχι στην πραγματικότητα το γνωρίζουμε εξ ολοκλήρου. Έχουμε ακόμα πολλά και να γνωρίσουμε και πνευματικά και από την ιστορία του Αγίου Όρους και από τον πολιτισμό του Αγίου Όρους, θα λέγαμε. Ο Άγιος Αθανάσιος ίδρυσε το μεγαλύτερο μοναστήρι με 2 κείμενα σημαντικά που άφησε, το τυπικό του Τσιμισκή, το λεγόμενο Τράγος, που θεωρείται το αρχαιότερο σύνταγμα στον κόσμο, όσο και η Διαθήκη του είναι 2 κείμενα που κατοχυρώνουν το αυτοδίκητο της Χερσονήσου, για την οποία μερίμνησε πρωτίστως, και το αυτοδίκητο εκάστης Ιεράς Μονής. Το Άγιον Όρος λοιπόν είναι το μοναδικό ζωντανό μοναστικό κέντρο. Συγκέντρωσε όλες τις μορφές της μοναχικής ζωής, από τους αναχωρητάς, τους κοινοβιάτες, τους σκητιώτες, τους λαυριώτες, τους ησυχαστάς, τα λέγαμε, που δείχνει ότι σέβεται πάρα πολύ τον άνθρωπο, την ελευθερία του και τις προτιμήσεις του, συνδυάζοντας το εξής χαρακτηριστικό, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό, την ποικιλία με την ενότητα. Ενώ είναι ποικίλο, ταυτόχρονα είναι και ενωμένο. Το Άγιον Όρος είναι ένα. Το διευθετεύει και το προστατεύει και ηγουμενεύει η Παναγία μας. Και έτσι, σε όποιο μοναστήρι να είμεθα στο Άγιον Όρος. Είναι τόπος προσευχής, είναι τόπος αγιασμού, είναι τόπος ησυχίας, και στο Άγιον Όρος, όταν θέλει κανείς, σώζεται. Μπορεί να σωθεί. Με αυτές τις σκέψεις ζούμε και με αυτές τις προϋποθέσεις είμεθα στο Άγιον Όρος και αγωνιζόμεθα. Εδώ στο Άγιον Όρος, εξ αρχής που ήρθαν οι πρώτοι ασκητές και είναι συνεχεία στα πάνω από 1000 χρόνια που πολιτεύεται εδώ η μοναχική ζωή, κύριος σκοπός είναι να φτάσουμε στην μεταμόρφωση του παλαιού ανθρώπου, να ξεπεράσουμε τον παλαιό άνθρωπο και να φτάσουμε στην ανακαίνιση του έσω ανθρώπου. Να γίνει ο άνθρωπος ταπεινός, να μπορεί να επικοινωνεί με τους άλλους αδελφούς του καλύτερα, γιατί το πνευματικό έργο πάντα έχει σαν αποτέλεσμα την πράξη. Κάθε άνθρωπος που θα δεχτεί την κλίση για τη μοναχική ζωή αρνείται του κόσμου, την οικογένεια, αφιερώνεται στο Θεό με την ελπίδα και την πεποίθηση ότι αφού ο Θεός τον κάλεσε θα τον βοηθήσει για να φτάσει στο τέλος που είναι η βασιλεία των ουρανών. Η υπακοή δεν σημαίνει ότι καταργείται το πρόσωπο του ανθρώπου, αλλά είναι ένας αγώνας στο να μπορέσουμε να υπερβούμε τον εαυτό μας, να πολεμήσουμε τα πάθη μας. Δεν είναι κάτι που μας το επιβάλλουν, είναι κάτι που το θέλουμε. Και αυτό είναι ο πιο σύντομος, όπως λένε και οι πατέρες, είναι ο πιο σύντομος δρόμος για την τελείωση και τη σωτηρία.
του μοναχού και του ανθρώπου γενικότερα. Η υπακοή είναι θυσία και αγιασμός. Αν η παράδοση αυτή δεν έχει ρίζες, είναι να απορεί κανένας πώς επιβίωσε αυτός ο τόπος για 1000 και περισσότερα χρόνια. Και όχι μόνο επιβίωσε, αλλά δημιούργησε πολιτισμό, δημιούργησε θησαυρούς μοναδικούς και της Θείας Λατρείας και πλέον. Γεωγραφικά δεν υπάρχει άλλος ορθόδοξος χώρος που να έχουν γίνει τόσες θείες λειτουργίες, να αγιάστηκαν τόσοι άνθρωποι. Αυτό είναι το μεγαλείο του Αγίου Όρους και η υποχρέωση ημών να το παραδώσουμε στις επόμενες γενναίες κατά το δυνατόν όπως παρελήφθη, για να διατηρηθεί όσο θα υπάρχει ο αισθητός αυτός κόσμος. Το Άγιον Όρος, από αυτά που έχουμε δει και στα αρχεία και στα διάφορα ντοκουμέντα που υπάρχουν και μας έχουν διασωθεί, αντιμετώπιζαν από κοινού τα μοναστήρια όλες τις υποθέσεις. Όταν δηλαδή στο βίο του Αγίου Αθανασίου και σε άλλες πηγές του 10ου, του 11ου αιώνα βλέπουμε τη σύναξη των ηγουμένων να υπάρχει και τουλάχιστον 2 φορές το έτος να συνεδριάζουν από τότε στις Καριές, σημαίνει η από κοινού αντιμετώπιση και η σύσφυξη αυτών των σχέσεων των μοναστηριών του έδωσε την δυνατότητα του Άγιον Όρος να αντιμετωπίζει τις καταστάσεις και να μπορέσει να ζήσει. Και αυτό πρέπει να το διαφυλάξουμε με κάθε τρόπο.